Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαι ο δημοσιογράφος Χρήστος Βουριάδης και παρακολουθείτε την αγροτική διαδικτυακή εκπομπή Ελληνική Παραγωγή. Προβάλλεται στις πλατφόρμες Facebook και YouTube. Όπως σας προαναγγείλαμε, έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα κοντά μας στο στούντιο ένα πολιτικό πρόσωπο, ιδιαίτερα αγαπητό στον αγροτικό κόσμο, που εργάζεται πυρετωδώς για την επίλυση των προβλημάτων αυτών. Έχουμε κοντά μας τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, τον κύριο Διονύση Ταμενίτη. Καλώς ήρθατε, Υπουργέ. Καλώς σας βρήκα, εσάς και τους τηλεθεατές σας, τους διαδικτυακούς, και να σας δώσω συγχαρητήρια για την εξαιρετική δουλειά που κάνετε, έτσι, με νέες τεχνολογίες, και πραγματικά να σε ευχαριστήσω, έτσι, για τη δυνατότητα που θα μου δώσετε να μπορέσω να επικοινωνήσω με τους αγρότες για θέματα που πράγματι τους απασχολούν πάρα πολύ. Έτσι κι αλλιώς η κλιματική κρίση είναι εδώ, έχει επηρεάσει αρκετά την αγροτική παραγωγή και είναι καλό να μπορεί κάποιος να επικοινωνεί μαζί τους για να ενημερώνουμε όσο μπορούμε περισσότερο για τις κατευθύνσεις, τις απόψεις και τα σχέδια του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Πάρα πολύ σημαντικό, γι' αυτό και σας καλέσαμε και ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε την πρόσκληση. Πάμε να κάνουμε, Υπουργέ, focus στον καταστροφικό παγετό του Μαρτίου που έπληξε αρκετές περιφέρειες της χώρας, όπως η Κεντρική Μακεδονία, η Δυτική Μακεδονία, η περιφέρεια Θεσσαλίας, η Πελοπόννησος και ίσως και η Κρήτη κάποιες ζημιές. Είχατε καλέσει μια σύσκεψη εργασίας στον ΕΛΓΑ, παρόντος του Προέδρου, του κ. Λικουρέτζου, ήταν ο Υπουργός σας, ο κ. Τσιάρας, εσείς, δεν ξέρω ποιοι γραμματείς άλλοι ήταν, νομίζω ο κ. Στρατάκος. Θα θέλαμε να ενημερώσετε τον κόσμο για να μας πείτε λίγα πράγματα για το τι αποφασίστηκε μέσα από αυτή τη σύσκεψη και ποια μέτρα καλείστε να λάβετε το επόμενο διάστημα, γιατί όπως καταλαβαίνετε ανησυχούν αρκετά οι παραγωγοί. Πράγματι, τις προηγούμενες ημέρες η περιοχή της Συμμαθίας, της Πέλας, της Δυτικής Μακεδονίας, της Θεσσαλίας, είχαμε επισημάνσεις στην Καβάλα, στην Φθιώτιδα, είχαμε καταγραφές και στην Κορινθία και Αχαΐα. Επλήγησαν οι περιοχές αυτές από έναν μεγάλο παγετό. Μάλιστα ήταν ένας παγετός πολύ διαφορετικός, σύμφωνα με αυτά που έχουν καταγράψει, έτσι, ο ΕΛΓΑ και τα στελέχη του ΕΛΓΑ, ο οποίος διήρκησε το δεύτερο βράδυ πάρα πολλές ώρες και ήταν ένα φαινόμενο διαφορετικό από αυτά που είχαμε συνηθίσει. Δυστυχώς η κλιματική κρίση είναι εδώ, τη βλέπουμε κάθε χρόνο με διαφορετικές, έτσι, εικόνες. Θυμίζω ότι ξεκινήσαμε το παγετό του 2021, όπου εκεί καταφέραμε και αντιμετωπίσαμε με πολύ μεγάλη ταχύτητα τις ζημιές και θεωρώ ικανοποιητικά. Είχαμε τις έντονες και άκυρες βροχοπτώσεις, είχαμε τα πλημμυρικά φαινόμενα Ντάνιελ και Ηλίας και Ιαννός, που πλέξαν κατά κύριο λόγο τη Θεσσαλία, τη Βόρεια Εύβοια και την περιοχή του Δομοκού, της Φθιώτιδας. Είχαμε τα φαινόμενα της παρατεταμένης ανομβρίας, λειψιδρίας που είχαμε το καλοκαίρι του 24. Είχαμε ήπιους χειμώνες που είναι κάτι διαφορετικό, ένα φαινόμενο διαφορετικό που οδήγησε σε πολλές δεντροκαλλιέργειες να έχουμε ακαρπία. Και έχουμε και τις μεγάλες πυρκαγιές, όπου πράγματι είναι πυρκαγιές που, έτσι, δεν είχαμε ποτέ αντιμετωπίσει στο παρελθόν. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό τι σημαίνει? Μπήκαμε σε μια περίοδο όπου πρέπει όλοι μαζί, παραγωγή, γεωτεχνική, συνεταιρισμοί, επιστημονική κοινότητα και προφανώς Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Κυβέρνησης, σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, να καθίσουμε και να αντιμετωπίσουμε τα ζητήματα στα πάρα πολλά επίπεδα που θα πρέπει να το κάνουμε, είτε σε αποζημιώσεις, αλλά είτε και σε ένα κεντρικό, βραχυχρόνιο, μεσοπρόθεσμο ή μακροπρόθεσμο, ώστε να μπορούμε να αυλύνουμε όλες αυτές τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Για το συγκεκριμένο, με το που έγινε, κατευθείαν ο Υπουργός, ο κ. Τσιάρας, συγκάλεσε σύσκεψη όπου συμμετείχαν ο ίδιος, οι δύο υφυπουργοί, ο Γενικός Γραμματέας κ. Στρατάκος και ο Πρόεδρος του ΕΛΓΑ. Αποφασίστηκε τάχιστα
τα καταστήματα του ΕΛΓΑ να προχωρήσουν σε μακροσκοπικές εκτιμήσεις, να οριοθετήσουν τις περιοχές, να καταγράψουν ποιες καλλιέργειες είχαν πληγεί από τον παγετό και να βγάλουν γρήγορα αναγγελίες ώστε οι παραγωγοί να κάνουν δηλώσεις ζημιάς. Ταυτόχρονα έγινε γνωστό ότι ήδη είχε ολοκληρωθεί ο διαγωνισμός της πρόσληψης των 170 εποχιακών του ΕΛΓΑ, οι οποίοι μετά το Πάσχα θα είναι σε θέση να αναλάβουν υπηρεσία. Αυτό επιβεβαιώθηκε στην επίσκεψη που κάναμε προχθές στα κεντρικά γραφεία του ΕΛΓΑ, ο κύριος Χιάρας και εγώ, όπου συναντηθήκαμε με τα κεντρικά στελέχη του ΕΛΓΑ και ώστε να ενημερωθούμε ποια ήταν η εικόνα τους για τον παγετό. Για να γνωρίζουν οι παραγωγοί, εμείς θα έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα μέσα στο Μάιο, αφού έχει φανεί η έκταση της ζημιάς και προφανώς δούμε και τι επιπτώσεις θα έχει αυτό που αναμένουμε, το κύμα του παγετού την επόμενη εβδομάδα, ώστε να έχουμε σε πλήρη εικόνα την έκταση και το μέγεθος της ζημιάς. Οπωσδήποτε όμως οι παραγωγοί δεν πρέπει να ανησυχούν. Αυτή η κυβέρνηση από το 2019 και μετά, όποτε χρειάστηκε, ήταν παρούσα και ήταν στο πλευρό των παραγωγών, και στα πλαίσια που μας επιτρέπει ο κρατικός προϋπολογισμός και η Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν παρούσα και έδωσε τις απαραίτητες και αναγκαίες ενισχύσεις για να μπορέσουν να αντιμετωπιστούν διάφορα ζητήματα, όπως σας περιέγραψα τα φαινόμενα της κλιματικής κρίσης, παγετού, πλημμύρες, ήπιους χειμώνες, αλλά και τα ζητήματα που είχαμε από τον COVID και από τις υψηλές τιμές της ενέργειας. Άρα λοιπόν και εδώ να είναι σίγουρη η παραγωγή ότι η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, θα κάνει ό,τι είναι δυνατό για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα ζητήματα. Κύριε Σταμπενίτη, οι παραγωγοί ανησυχούν ιδιαίτερα γιατί, όπως ξέρετε, γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμάς, ο προϋπολογισμός του ΕΛΓΑ είναι στα 170 εκατομμύρια όσον αφορά την ασφάλιση των αγροτών. Εδώ έχουμε, όπως μας αναφέρατε, πάρα πολλές ζημιές και όχι μόνο από τον παγετό, που σίγουρα ξεπερνούν τον προϋπολογισμό του ΕΛΓΑ και ίσως σίγουρα θα χρειαστεί κρατική χορήγηση. Ο κύριος Μητσοτάκης το 2021 και στην ευρεία σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στη Βέρεια, παρόντων των συναδέλφων σας κοινοβουλευτικών βουλευτών και υφυπουργού του κ. Τσαρδαρίδη, είπαν ότι θα ακολουθεί η πεπατημένη του 2021. Τότε είχε βγει και είχε ξαναγγείλει ότι θα δοθούν 200 εκατομμύρια, από όσο είπε, και ησύχασαν οι παραγωγοί. Τώρα ανησυχούν γιατί πουλούσαν τα προϊόντα τους μέσα στο καλοκαίρι, παίρναν κάποια χρήματα και μπορούσαν και συνέχιζαν να πρόσφεραν τις καλλιεργητικές φροντίδες και μπορούσαν και επιβίωναν. Τώρα τίθεται και θέμα επιβίωσης που έχει να κάνει και με την κοινωνική συνοχή. Τι έχετε να πείτε πάνω σε αυτό όσον αφορά την κρατική χορήγηση? Είναι γεγονός ότι από το 2019 και μετά, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει ο ΕΛΓΑ όλο αυτό το μεγάλο ύψος των αποζημιώσεων που απαιτούνταν, όπως περιέγραψα και πριν, λόγω της κλιματικής κρίσης, ενισχύθηκε τουλάχιστον με 800 εκατομμύρια ευρώ από τον κρατικό προϋπολογισμό, δηλαδή πλήρωσε αποζημιώσεις πάνω από 1,5 ή 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ, όταν οι εισφορές των παραγωγών κυμαίνονταν περίπου στα 800 εκατομμύρια. Άρα λοιπόν αυτό αποδεικνύει στην πράξη ότι αυτή η κυβέρνηση όποτε χρειάστηκε, όπου χρειάστηκε, ήταν παρούσα και έκανε την παρέμβαση για να μπορέσει να ανταποκριθεί ο ΕΛΓΑ στις υποχρεώσεις του. Όμως για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι συγκεκριμένο θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί ο κύκλος των εκτιμήσεων για να μπορούμε να είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε ποιες είναι οι δυνατότητες που έχουμε για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Πάντως στο παρελθόν, όχι το πολύ μακρινό, από το 19 μέχρι και το 24, δείχνει ότι αυτή η κυβέρνηση πάντοτε ήταν παρούσα. Γι' αυτό και δήλωσα ότι οι παραγωγοί δεν πρέπει να ανησυχούν, αλλά πρέπει να κάνουμε όλες τις καλλιεργητικές φροντίδες που είναι απαραίτητες για να μπορέσουμε να σώσουμε τις παραγωγές μας, αφού είχαν αυτές που επλήγησαν από τον παγετό.
Όμως εδώ τίθεται και ένα ζήτημα διαφορετικό, όπου εμείς στην κυβέρνηση το αντιμετωπίζουμε. Το οποίο ποιο είναι ότι τα φαινόμενα αυτά είναι έντονα. Δεν μπορούμε μόνο να μένουμε στα αποζημιώσεις, αυτό το κάνουμε. Όμως πρέπει να σχεδιάζουμε πολιτικές, να αναλαμβάνουμε δράσεις οι οποίες να μπορούν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα φαινόμενα. Γι' αυτό ο Πρωθυπουργός στην έκθεση το 2024 ανακοίνωσε το μεγάλο πρόγραμμα των θερμοκηπίων. Μια παρέμβαση τουλάχιστον 600 εκατομμύριων ευρώ για δημόσιες και ιδιωτικές επενδύσεις, όπου θα προτείνουμε στους παραγωγούς να εγκαταστήσουν θερμοκήπια τα οποία δίνουν μια απάντηση στο μικρό κλήρο που έχει η χώρα μας, καθώς τα θερμοκήπια είτε επί εδάφους είτε υδροπονικά πολύ περισσότερο δίνουν πολύ μεγαλύτερη στρεμματική απόδοση από τις καλλιέργειες στα εξωχώραφα. Επίσης είναι καλλιέργειες οι οποίες προστατεύονται από τις κλιματολογικές συνθήκες, παγετό, χαλάζι, βροχή, και τρίτον είναι καλλιέργειες μέσα στα θερμοκήπια, όπου εκεί το περιβάλλον είναι ελεγχόμενο, απαιτείται λιγότερο νερό και προφανώς λιγότερα έξοδα για λίπανση και φυτοφάρμακα. Επίσης, όπως όλοι γνωρίζουν καλά, ο καινούργιος διαγωνισμός για την εναέρια αντιχαλαζική προστασία, επεκτείναμε την δράση όλου αυτού του συστήματος, σχεδόν διπλασιάσαμε τις εκτάσεις που θέλουμε να καλύψουμε. Προσωρινά ο διαγωνισμός έχει βγει άγωνος, αλλά ακολουθούμε ό,τι προβλέπεται η νομοθεσία, ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε και να καλύψουμε τους παραγωγούς στο θέμα των ζημιών από το χαλάζι. Και τρίτον, το καλοκαίρι θα έχουμε το καινούριο πρόγραμμα επίγειας αντιχαλαζικής προστασίας, τα λεγόμενα δίκτυα, όπου προσκαλώ τους παραγωγούς όταν βγει το πρόγραμμα, ειδικά αυτοί που έχουν καλλιέργειες που μπορούν να υποδεχτούν τέτοια συστήματα, να τα βάλουν, γιατί δίνει μια προστασία ακόμα και στον παγετό, στη βροχή και στο χαλάζι. Επομένως τα ζητήματα που τίθονται έχουν πάρα πολλά επίπεδα αντιμετώπισης, και το επίπεδο της αποζημίωσης της τρέχουσας, για να μπορέσουν οι παραγωγοί να καλύψουν τα έξοδα τα οποία κάνανε αλλά δεν έχουν παραγωγή και έσοδα, ταυτόχρονα ζητήματα πιο μακροχρόνιας παρέμβασης, που είναι, όπως σας είπα, αυτές οι τρεις μεγάλες παρεμβάσεις που αφορούν τα θερμοκήπια, τα επίγεια αντιχαλαζικά και την εναέρια αντιχαλαζική προστασία. Και επίσης υπάρχουν και άλλα ζητήματα που θα πρέπει να τα δούμε με την επιστημονική κοινότητα, όπως δηλαδή να βρούμε καλλιέργειες πιο ανθεκτικές σε όλα αυτά τα φαινόμενα που κυριαρχούν τα τελευταία χρόνια. Άρα λοιπόν μαζί παραγωγή, συνεταιρισμοί, επιστημονική κοινότητα και πολιτεία, εκμεταλλευόμενοι τα μεγάλα χρηματοδοτικά εργαλεία που έχουμε, το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης και το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα. Πάντως για τις θερμοκηπιακές καλλιέργειες που αναφερθήκατε, είχε γίνει και μια ημερίδα σφαιρίδα, δεν θυμάμαι, στα Γιαννιτσά, που έδειξε ο κόσμος μεγάλο ενδιαφέρον, και μπράβο σας που συντονίσατε. Ήταν εντυπωσιακό, γιατί πάρα από 250 άτομα μείνανε σε μια αίθουσα και μάλιστα με πολλούς όρθιους. Ήταν μικρή διεύθυνση, όπου πράγματι έδειξαν το ενδιαφέρον τους, γιατί είναι μια απάντηση στις δύσκολες κλιματολογικές συνθήκες που έχουμε, μια απάντηση στην απέτηση των καταναλωτών για ποιοτικότερα προϊόντα και μια απέτηση που έχουν οι παραγωγοί να έχουν μεγαλύτερη στρεμματική απόδοση, άρα και κέρδος από τις καλλιέργειες. Κύριε Υφυπουργέ, προκαταβολές τέθηκε στο τραπέζι, ακούστηκε και από κυβερνητικούς. Τι έχετε να πείτε? Σας είπα ότι εμείς έχουμε αποδείξει στο παρελθόν ότι αντιμετωπίζουμε όλα τα ζητήματα. Αλλά για να μπορέσει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κ. Τσικάρας, να κάνει τις ανακοινώσεις και τις συγκεκριμένες ζημιάς, θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία της εκτίμησης, της μακροσκοπικής εκτίμησης των ζημιών. Άρα λοιπόν θα πρέπει να περιμένουμε να ολοκληρωθεί η εικόνα της ζημιάς. Επομένως μέσα στο Μάιο θα είμαστε θέση να ανακοινώσουμε το χρονοδιάγραμμα και ό,τι πρέπει να γίνει για να αντιμετωπίσουμε τις ζημιές των παραγωγών. Όμως και ο παγετός του 2021, αλλά και οι ζημιές Ντάνιν και Ηλίας και οι μικρότερες ζημιές αποδεικνύουν τον τρόπο και τη λογική που αντιμετωπίζει αυτή η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη τα προβλήματα των παραγωγών.
για να είστε περισσότερο καλυμμένοι ως κυβέρνηση, ως Υπουργείο, πολιτική ηγεσία. Η αναθεώρηση του κανονισμού του ΕΛΓΑ, η περιβόητη αναθεώρηση, θα σας έλυνε, πιστεύω, τα χέρια. Είναι προς διαβούλευση και θα θέλαμε να μας πείτε λίγο πότε θα εφαρμοστεί. Όπως έχω πει πολλές φορές και στη Βουλή, αλλά και σε συζητήσεις με τους παραγωγούς, εμείς το 2019 δώσαμε την εντολή στην Παγκόσμια Τράπεζα αλλά και στην PwC να εκπονήσουν μελέτες αξιολόγησης του οργανισμού του ΕΛΓΑ, αλλά και του νόμου του ΕΛΓΑ, αλλά και των κανονισμών φυτικής και ζωικής παραγωγής. Εμείς τέλος του 2022 πήραμε στα χέρια μας ολοκληρωμένες μελέτες. Έτσι λοιπόν από τη νέα κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη το 2023 και μετά αυτές τις μελέτες τις αξιοποιήσαμε και είμαστε σε θέση να πούμε ότι έχουμε ολοκληρώσει τις παρεμβάσεις μας για τον νέο νόμο, για τη φυτική παραγωγή. Περιμένουμε όμως να ολοκληρωθούν και άλλες παρεμβάσεις που αφορά την ψηφιοποίηση του εκτιμητικού έργου. Είναι ένας διαγωνισμός στην οποία θα δώσει μια νέα εικόνα στον τρόπο που θα γίνονται εκτιμήσεις στον ΕΛΓΑ. Δυστυχώς αυτός ο διαγωνισμός έχει μπει στον ανταγωνισμό έτσι, των εταιριών που θέλουν να πάρουν το διαγωνισμό και έχει μπει σε έτσι, προσφυγές, ελπίζοντας τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου να έχουν ολοκληρωθεί και οι τελευταίες ενστάσεις των εταιριών. Άρα λοιπόν να οριστεί ο ανάδοχος για να προχωρήσει η εκτίμηση του έργου. Ταυτόχρονα προχωρούμε σε ένα πρόγραμμα και μετά το Πάσχα θα έχουμε και την πρόσκληση διακήρυξη για την αναβάθμιση του πληροφοριακού συστήματος του ΕΛΓΑ. Όπως σας είπα, ήδη 111 μόνιμοι υπάλληλοι του ΕΛΓΑ μέχρι τέλος του 2025 θα αναλάβουν υπηρεσία, ενώ περάσαμε διάταξη στη Βουλή, στην οποία μας δίνει τη δυνατότητα να προσλάβουμε εποχιακό προσωπικό, όχι όμως οκτάμινο, με διάρκεια 1 έτους, με δυνατότητα προαίρεσης ακόμα 1 έτους. Άρα λοιπόν οι παρεμβάσεις μας είναι και στο να εξυγχρονίσουμε τον νόμο του ΕΛΓΑ και τους κανονισμούς, να εντάξουμε δηλαδή και να προσαρμόσουμε τους κανονισμούς στα φαινόμενα της κλιματικής κρίσης και ταυτόχρονα να εισαγάγουμε στον ΕΛΓΑ τις νέες τεχνολογίες και τις εξελίξεις στην πληροφορική και στις τηλεπικοινωνίες. Άρα λοιπόν ψηφιοποιούμε το εκτιμητικό έργο και ταυτόχρονα να βαθμίζουμε το πληροφοριακό του σύστημα και το ενισχύουμε το απαραίτητο προσωπικό μέσω μονίμων από ΑΣΕΠ, αλλά και μέσω μακρότερης έτσι διάρκειας προσλήψης από τα 8 μήνα πάλι μέσω ΣΕΠ, για να μπορέσουν οι παραγωγοί τι να έχουν, αυτό που είναι το ζητούμενο: δίκαιες, καλές και γρήγορες εκτιμήσεις και αποζημιώσεις. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι μέσα στο 25 θα είμαστε σε θέση να κάνουμε συνολικές έτσι ανακοινώσεις, όπου πραγματικά αναφέρουμε τον ΕΛΓΑ στο νέο κόσμο της ψηφιοποίησης έτσι και της πληροφορικής, προσαρμοσμένο πάντοτε στα νέα κλιματολογικά έτσι δεδομένα, τα οποία βιώνουν οι Έλληνες παραγωγοί από το 2019 και μετά. Άρα θα έχουμε και τάμπλετ στο χωράφι επίσης διαδικασιών. Πάμε λίγο να δούμε το μέτρο 23. Δείξατε αντανακλαστικά το καλοκαίρι, 18-19 Αυγούστου, έντονες άκυρες βροχοπτώσεις, επλήγησαν περιοχές της Ματίας και της Πέλας, ήρθατε, περιοδεύσατε στην Ημαθία. Έκτοτε θα θέλαμε να μας πείτε, γιατί ρωτάνε πολλοί παραγωγοί, τι γίνεται με τις βροχοπτώσεις. Είναι και το προανθικό στάδιο που δεν καλύπτεται και γι' αυτό σας αναφέρθηκα στην ανάγκη για την αναθεώρηση του κανονισμού του ΕΛΓΑ. Είδαμε τώρα στον παγετό τα κεράσια σε προανθικό στάδιο, είδαμε κάποια χλάδια, μήλα. Πείτε μας λίγο αρχικά για τις βροχοπτώσεις και αν θέλετε και για τα κεράσια. Εμείς βρήκαμε η Ευρωπαϊκή Ένωση το τέλος του 2024 ψήφισε μια τροποποίηση του στρατηγικού σχεδίου που έδινε τη δυνατότητα να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε χρήματα του προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης για να ενισχύσουμε καλλιέργειες που είχαν ζημιές άνω του 30% συνολικά, αλλά και σε κάθε αγροτική εκμετάλλευση, δηλαδή σε κάθε παραγωγό. Άρα λοιπόν ξεκίνησε ένας αγώνας για να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε ποιες καλλιέργειες είχαν το συγκεκριμένο πρόβλημα. Πρόβλημα δηλαδή πάνω από το 30% μείωση παραγωγής, η οποία οφείλεται σε καιρικά φαινόμενα. Ζητήσαμε τη συνδρομή των ΔΑΟΚ και του ΕΛΓΑ,
Έτσι λοιπόν έχει καταρτιστεί ένας κατάλογος και σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε σε διαβούλευση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ώστε να αναπτύξουμε τα επιχειρήματά μας, να αναπτύξουμε τις προτάσεις μας για την ενίσχυση καλλιεργειών και ελπίζουμε μέχρι τέλος Ιουνίου, που είναι η τελική ημερομηνία εγκρίσεων, να έχουμε και τα συγκεκριμένα αποτελέσματα. Άρα λοιπόν όλες οι παραγωγές οι οποίες έχουν εκτιμήσει ολιγά ή η ΔΑΟΚ ότι είχαν τα χαρακτηριστικά αυτά, δηλαδή μείωση 30% σε συγκεκριμένες περιφέρειες αλλά και στον κάθε παραγωγό, είναι στο κατάλογο και θα αξιολογηθούν και κάποια στιγμή όταν οριστικοποιηθεί αυτή η αξιολόγηση θα είμαστε σε θέση να το αναπτύξουμε. Όπως σας είπα για το προανθικό, πράγματι υπήρχαν καλλιέργειες, μάλλον υπάρχουν καταγραφές από τα στελέχη του ΕΛΓΑ ότι έχουν πληγεί από τον παγετό και καλλιέργειες που είναι στη φάση του προανθικού, άρα λοιπόν δεν έχουν μπει στη διαδικασία έτσι αναγγελιών ζημιάς. Όπως σας είπα και στην αρχή, εμείς θέλουμε να ολοκληρωθεί το φαινόμενο, να δούμε τις ζημιές που έχει κάθε καλλιέργεια και τότε θα προχωρήσουμε σε συγκεκριμένες ανακοινώσεις. Η παραγωγή όμως θέλω να είναι βέβαιη ότι αυτό που κάναμε στο παρελθόν είναι οδηγός και για αυτή τη ζημιά. Άλλωστε το έχουμε αποδείξει από το 2020 και μετά, όποτε χρειάστηκε και όπου χρειάστηκε, η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη ήταν παρούσα και ενίσχυε τους παραγωγούς, είτε ήταν ζημιές από κλιματική κρίση, είτε ήταν ζημιές από τον COVID, είτε ήταν προβλήματα που δημιουργήθηκαν από την αύξηση της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος. Παραδείγματος χάρη, όπως ξέρετε πολύ καλά, εμείς νομοθετήσαμε την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Άρα λοιπόν ο παραγωγός σήμερα θα έχει πετρέλαιο κίνησης για τα μηχανήματά του χωρίς τον ειδικό φόρο που είναι 41 λεπτά. Επίσης οι παραγωγοί γνωρίζουν καλά ότι αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα με την αυξημένη τιμή της κιλοβατόρας. Έχουμε δημιουργήσει το πρόγραμμα Αγαία, στο οποίο οι παραγωγοί στο σύνολο της κατανάλωσής τους έχουν τιμές από 9,3 λεπτά, που είναι μια πολύ ελκυστική τιμή για την ηλεκτρική ενέργεια. Ταυτόχρονα έχουμε δημιουργήσει το πρόγραμμα Απόλλων, όπου η περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας αλλά και όλες οι περιφέρειες δημιουργούν ενεργειακές κοινότητες, το έχουν πράξει στην Κεντρική Μακεδονία και εκεί συμπεριλαμβάνουν καταναλώσεις ΟΕΒ, το ΕΒ, δημοτικές αρδεύσεις και καταναλώσεις των ΔΕΙΑ, όπου θα διασυνδεθούν εικονικά με εγκεκριμένα φωτοβολταϊκά πάρκα ή υποκατασκευή ή κατασκευασμένα, αλλά είναι αδειοδοτημένα. Άρα λοιπόν από αυτό ελπίζουμε και αισιοδοξούμε ότι η τιμή της κιλοβατόρας θα είναι ακόμα πιο χαμηλή από αυτή τη τιμή του ΓΕΑ. Και τρίτη παρέμβαση ήταν τα φωτοβολταϊκά στο χωράφι, όπου ιδιωτικές γεωτρήσεις είναι επιλέξιμες να αποθετήσουν φωτοβολταϊκό, στο οποίο χρησιμοποιούμε χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης Εθνικότητας και έτσι λοιπόν καλύπτουμε το 30% της κατασκευής. Άρα λοιπόν αυτή η κυβέρνηση έχει σχεδιασμό, έχει οργάνωση, έχει γρήγορα τα ανακριστικά και όπου χρειαστεί θα είναι παρούσα για να βοηθάει τον παραγωγό ώστε να μπορεί να παράξει. Ξέρετε, η ανάπτυξη της αγροτικής εκμετάλλευσης δεν είναι μόνο οικονομικό ζήτημα. Είναι βέβαιο ότι η αγροτική παραγωγή βοηθάει πάρα πολύ στη συνολική ανάπτυξη της οικονομίας της χώρας μας, αλλά είναι και ένα θέμα περιφερειακής ανάπτυξης. Ένα θέμα να μείνουν οι άνθρωποι στα χωριά. Γι' αυτό ο στόχος αυτής της κυβέρνησης είναι να δημιουργήσει μια αγροτική εκμετάλλευση η οποία να είναι βιώσιμη και ανθεκτική. Είναι θέμα οικονομίας, αλλά είναι θέμα και περιφερειακής ανάπτυξης. Είναι μια ερώτηση την οποία θα έθετα παρακάτω, αλλά μας πιέζει και ο χρόνος. Πριν λίγες μέρες, κύριε Υφυπουργέ, ο ΤΡΑΠ και η ΕΠΑ επέβαλαν δασμούς σε αρκετά προϊόντα, όπως και ελληνικά, όπως η επιτραπέζια ελιά, το ελαιόλαδο, η φέτα, το αλουμίνιο και η κουμπόστα. Εκλέγεστε από το νομό Πέλας, ένα αγροτικό καθαρά νομό, γνωρίζετε καλά την παραγωγή και ξέρετε τι σημαίνει το να επιβάλλονται δασμοί για την κουμπόστα. Ποια αντιμέτρα σκοπεύετε να πάρετε τόσο εσωτερικά όσο και σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, πώς θα αντιμετωπίσετε δηλαδή αυτός ο δασμός?
Καταρχάς είναι δεδομένο ότι αυτή η δασμή και αυτή η παρεμβατικότητα στην οικονομία δημιουργεί ζητήματα παντού. Όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Και είδαμε τις αναταράξεις οι οποίες καταγράφηκαν από τα χρηματιστήρια που είχαν μια μεγάλη πτώση. Δευτέρα θα συγκληθεί το Οικονομικό Συμβούλιο στην Ελλάδα για να μπορέσουμε να αποτυπώσουμε όλες τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει αυτή η επιβολή δασμών. Και ταυτόχρονα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού είμαστε μέρος αυτής της μεγάλης οικογένειας, θα συγκληθούν το Συμβούλιο Κορυφής ή το Συμβούλιο Υπουργών Οικονομίας για να μπορέσουν να αντιμετωπιστούν και να δούμε τις εξελίξεις και προφανώς να καταγραφούν και ποιες θα είναι οι αντιδράσεις συνολικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που χρειάζεται είναι καταγραφή, ψυχραιμία και είναι βέβαιο ότι θα βρούμε την καλύτερη επιλογή για τους Έλληνες παραγωγούς αφού συζητάμε για αυτό το θέμα. Αναφερθήκατε στο κόστος της παραγωγής, το οποίο είναι αυξημένο. Πότε χρονολογείτε ότι μπορείτε να πληρώσετε την επιστροφή φόρου κατανάλωσης πετρελαίου? Θα δοθεί μέσα στο 25 σίγουρα, φαντάζομαι. Απλά ρωτάει πολύ κόσμος και τελειώνοντας με την ερώτηση, πότε θα πληρωθούν και οι συνδεδεμένες πριν το Πάσχα? Να σας πω ότι έχουμε αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο θα επιστρέφουν το αγροτικό πετρέλαιο. Πρώτον, έχουμε την επιστροφή στο 100% του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Θυμίζω ότι αυτό καταργήθηκε το 2016 και τα προηγούμενα χρόνια η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη έκανε προσπάθειες και πράγματι 250 εκατομμύρια επιστράφησαν στους παραγωγούς, αλλά το 50% του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Από το 2025, από 1η του 2025, θα επιστρέφει το 100%, μάλιστα σε 4 φορές θα επιστρέφεται, όπου όμως θα συνδεθεί με την έκδοση των τιμολογίων αγροτικού πετρελαίου κίνησης. Επομένως θα γνωρίζουμε ο κάθε παραγωγός τι τιμολόγια έχει εκδώσει και με βάση τη δήλωση ΟΣΔΕ θα επιστρέφεται μέσω του MyData ο ειδικός φόρος κατανάλωσης. Άρα λοιπόν πολύ σύντομα θα έχουμε την πρώτη επιστροφή της μίας από τις 4 φορές που θα επιστρέψουν το ειδικό φόρο κατανάλωση. Αναμένεται ο ΕΛΓΑ την επόμενη εβδομάδα να ολοκληρώσει τις πληρωμές, μάλλον να κάνει ακόμα μία πληρωμή σε όσους έχουν λάβει πορίσματα εκτίμησης ζημιάς και φυσικά έχουν τακτοποιήσει τις υποχρεώσεις του στον ΕΛΓΑ μέχρι 31 Τρίτου. Εδώ να ενημερώσω τους παραγωγούς ότι έχουμε δώσει παράταση για την πληρωμή των ασφαλίστων του ΕΛΓΑ μέχρι 36. Και αισιοδοξούμε ότι μέχρι τη Μεγάλη Εβδομάδα θα έχουν ολοκληρωθεί πληρωμές από τον ΟΠΕΚΕΠΕ, δηλαδή έχουμε ήδη πληρώσει τη βασική, την προκαταβολή της βασικής, την ολοκλήρωση της βασικής, έχουμε κάνει πληρωμές για τα οικολογικά σχήματα και τώρα θα πληρωθούν και συνδεδεμένες ενισχύσεις και προφανώς διάφορες διορθώσεις στις προηγούμενες πληρωμές. Επομένως μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα θα έχουν ολοκληρωθεί όλες αυτές οι πληρωμές, είτε αφορούν τον ΕΛΓΑ είτε αφορούν τον ΟΠΕΚΕΠΕ με βάση τις δηλώσεις που κάνει ο κάθε παραγωγός. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε. Δώσατε πάρα πολύ ενημέρωση στους παραγωγούς μας. Ήσασταν κατατοπιστικός. Να είστε καλά. Όποτε θέλετε, πραγματικά ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα και χρήσιμη και για μένα συνέντευξη, γιατί όπως σας είπα και στην αρχή, αυτές οι συνεντεύξεις βοηθούν πάρα πολύ ώστε να ενημερώσουμε τους παραγωγούς για τα σχέδια, για τις αποφάσεις, αλλά και για τις δράσεις του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Να ζητήσω αυτή η επικοινωνία να είναι τακτική, γιατί μου δίνει εμένα τη δυνατότητα, αλλά και στο Υπουργείο, να επικοινωνούμε με τους παραγωγούς, που είναι μια πολύ καλή σχέση και απαραίτητη, ώστε να μπορούν να είναι ενήμεροι για το τι πρόκειται να γίνει τις επόμενες μέρες, τις επόμενους μήνες. Να κλείσω και να πω ότι είναι απαραίτητο η παραγωγή, η γεωτεχνική, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι αγροτικοί συνεταιρισμοί, εμείς στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, να καθίσουμε μαζί και να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα. Ήδη έχουμε βγάλει προγράμματα για αγροτική οδοπία που ελπίζω οι δήμοι στην Ημαθία αλλά και στη Κεντρική Μακεδονία να έχουν αιτηθεί
να μπουν στην πρόσκληση. Αναμένεται το μεγάλο πρόγραμμα για τα μεγάλα εγκυβερνητικά από 5 μέχρι 75 εκατομμύρια ευρώ, στα οποία θα αιτηθούν να ενταχθούν στην πρόσκληση οι περιφέρειες, και βγαίνουν και τα μικρά εγκυβερνητικά έργα μετά το καλοκαίρι, όπου εκεί οι δήμοι και οι αντιπεριφέρειες θα μπορούν να αιτηθούν για να χρηματοδοτηθούν μικρά εγκυβερνητικά έργα. Όλες αυτές οι δημόσιες επενδύσεις θα πρέπει να είναι προτάσεις οι οποίες να έχουν όριμες μελέτες και προφανώς όλες τις απαραίτητες εγκρίσεις. Και το αναφέρω αυτό για να δείξω στην πράξη πώς συνεργάζονται οι αγρότες, οι συνεταιρισμοί, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι επιστήμονες και το Υπουργείο, ώστε να εκμεταλλευτούμε στο μέγιστο τα χρήματα που έχουμε καταφέρει να φέρουμε στη χώρα μας από το στρατηγικό σχέδιο της ΚΑΠ και να πετύχουμε το στόχο να τα εξαντλήσουμε όλα και οι παρεμβάσεις που θα κάνουμε να είναι στοχευμένες και αποτελεσματικές. Κύριε Υφυπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε, να πούμε ότι είστε ευπρόσδεκτος όποτε αυτό απαιτηθεί να παρέμβετε στην ελληνική παραγωγή και το Χρήστο Βουριάδη των ομιλών. Να σας ευχαριστήσω και πάλι. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ.